Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω τη συνταγή που κάνω για τα μελομακάρονα. Είναι παραδοσιακά μελομακάρονα με σιρόπι πορτοκαλιού. Έχουμε όλα τα υλικά εδώ στον πάγκο μας. Έχω φτιάξει το σιρόπι, το έχω έτοιμο από εχθές, το έκανα χθες το βράδυ. Για λόγους πιο πολύ ευκολίας, γιατί θα έπρεπε να περιμένω περίπου 3 ώρες μέχρι να κρυώσει τελείως. Οπότε τώρα το έχω έτοιμο, το είχα βάλει το βράδυ στο ψυγείο για να μην ξυνήσει και το έβγαλα σήμερα το πρωί πολύ νωρίς και είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Το σιρόπι μας, θα σας πω μερικά πράγματα. Εγώ όταν κάνω το μελομακάρονα, το σιρόπι το θέλω λίγο πιο πηχτό, γιατί έχω παρατηρήσει ότι άμα είναι λίγο πιο, ας πούμε, νερουλό το σιρόπι, τα μελομακάρονα τείνουν λίγο σαν να λασπώνουν μέσα στη ζύμη. Οπότε μετά από πολλές φορές που έχω δοκιμάσει αυτή τη συγκεκριμένη συνταγή και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη με αυτό το αποτέλεσμα που έχω πετύχει τώρα, κάνω το σιρόπι μου λίγο πιο πηχτό, έτσι ώστε όταν ρίχνουμε τα καυτά τα μελομακάρονα μέσα στο κρύο το σιρόπι, τραβάνε το σιρόπι όσο πρέπει χωρίς να λασπώνουν. Οπότε είναι έτοιμο το σιρόπι μας, το έχουμε και στην άκρη, θα το χρειαστούμε για το τέλος και πάμε να ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Ξεκινάμε με τα υγρά υλικά. Το πιο μικρό το μπολ εδώ θα ρίξουμε τα 2 είδη λαδιών. Έχουμε ηλιέλαιο, το ρίχνουμε και έχουμε και ελαιόλαδο. Έχω βάλει λίγο πιο ήπιο ελαιόλαδο, μπορείτε να βάλετε και το πιο δυνατό, αναλόγως τη γεύση προτιμάτε. Και θα ρίξουμε και τη ζάχαρη άχνη. Βάζω ζάχαρη άχνη σε αυτή τη συνταγή, δεν βάζω κρυσταλλική. Ανακατεύουμε καλά. Και τώρα έχουμε 10 ml μπράντι, μπορείτε να βάλετε και κονιάκ ή λικέρ, ό,τι προτιμάτε. Εδώ. Ανακατεύουμε καλά. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε την μαγειρική σόδα μέσα στο χυμό πορτοκαλιού. Ανακατεύουμε πάνω από τον μπολ γιατί θα φουσκώσει, να μην μας πέσει κάτω. Όπως βλέπετε είναι η αντίδραση και όταν γίνει η αντίδραση το ρίχνουμε και αυτό σιγά σιγά στο μείγμα των υγρών και ανακατεύουμε απαλά. Υπέροχα. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να ρίξουμε εδώ το baking powder μέσα στο σιμιγδάλι. Το ανακατεύουμε και ρίχνουμε στο άλλο το μπολ το μεγάλο, ρίχνουμε το σιμιγδάλι μαζί με το baking powder, ρίχνουμε και το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, που το έχουμε κοσκινήσει 2 φορές και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά, να πάει παντού το baking powder, να εξαπλωθεί ομοιόμορφα παντού. Υπέροχα. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε το αλεύρι μας στο μείγμα των υγρών. Ξεκινάμε, προσθέτουμε αλεύρι και ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε προσθέτοντας αλεύρι. Σταματάμε και ανακατεύουμε ξανά. Συνεχίζουμε την ίδια διαδικασία, προσθέτουμε αλεύρι και ανακατεύουμε. Από τη στιγμή τώρα που θα βάλουμε το τελευταίο το αλεύρι στη ζύμη μας και το ρουφήξει, σταματάμε το ανακάτεμα. Θα πάρουμε περίπου 2 χούφτες από τη ζύμη μας. Κοιτάξτε τι όμορφη που είναι πραγματικά υπέροχη. Νάτι, είναι αφράτη, μαλακή, λαδερή, πάρα πολύ εύκλαστη, είναι σκέτος αφρός. Λοιπόν, είναι η τέλεια σύσταση για τη ζύμη για τα μελομακάρονα. Την αφήνουμε στον πάγκο μας. Και άλλη μία έτσι μικρή κουφτίτσα και την υπόλοιπη τη σκεπάζουμε. Τη σκεπάζουμε πάρα πολύ καλά με τη διάφανη μεμβράνη και τη βάζουμε λίγο στην άκρη για τώρα. Θα χρειαστούμε ένα μαχαιράκι για το βούτυρο. Λοιπόν, και τώρα το κάθε μελομακάρονο θα είναι περίπου σαν μια έτσι μικρή μπαλίτσα, σαν το μέγεθος ενός κουταλιού της σούπας. Γιατί θα φουσκώσουν και θα γίνουν ακόμα πιο μεγάλα, θα διπλασιαστούν στον όγκο τους. Λοιπόν, τώρα κόβουμε τα μελομακάρονα, τα κάνουμε έτσι μικρές μπαλίτσες, απαλά, δεν θέλουν πολύ πλάσιμο τα μελομακάρονα, είναι πανέτοιμα.
τα θέλουμε να γίνουν φουσκωτά, οπότε τα κάνουμε τώρα μεγαλούτσικα, γιατί θα τα βάλουμε στην πιατέλα για τα Χριστούγεννα ή θα τα δώσουμε στα αγαπημένα μας πρόσωπα για δώρο, οπότε τα θέλουμε να γίνουν πάρα πολύ όμορφα και φουσκωτά και σχεδόν ομοιόμορφα στο μέγεθός τους. Θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε όλα το ίδιο. Τα κάνουμε έτσι μπαλίτσες. Λοιπόν, έχουμε πλάσει τα μελομακάρονά μας και είναι υπέροχα στο σχήμα τους. Τα φτιάχνουμε έτσι πάλι με το χέρι μας, να είναι σε οβάλ σχήμα. Έχουμε αφήσει λίγο απόσταση το ένα με το άλλο, γιατί θα διπλασιαστούν στον όγκο τους στο ψήσιμο και θα γίνουν πιο μεγάλα και δεν θέλουμε να κολλήσουν το ένα πάνω στο άλλο. Οπότε είναι έτοιμα για το φούρνο μας. Τα ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς στον αέρα για περίπου 25 λεπτά μέχρι να πάρουν ένα καφετί χρώμα. Και ένα μυστικό τώρα στο ψήσιμο είναι ότι τα ψήνουμε σε πιο χαμηλή θερμοκρασία για να ψηθούν σιγά σιγά, να μην ψηθούν έτσι απότομα και γρήγορα, γιατί όταν η ζύμη μας είναι λαδερή και έχει έτσι στην επιφάνεια πολύ αρκετό λάδι, όταν ψήνεται σιγά σιγά τότε γίνονται και πιο τραγανά και θα γίνουν υπέροχα όταν σιροπιαστούν. Και όπως είναι τα μελομακάρονά μας καυτά από το φούρνο, τα βουτάμε γρήγορα μέσα στο κρύο το σιρόπι, τα βουτάμε από όλες τις μεριές για να απορροφήσουν το σιρόπι ομοιόμορφα, μετράμε μέχρι το 15, τα στραγγίζουμε καλά και τα βγάζουμε και τα κουμπάμε πάνω στη σχάρα και τα αφήνουμε να στραγγίξουν εκεί και να κρυώσουν τελείως. Τα βγάζουμε ένα-ένα. Και αυτά είναι τα πολύ όμορφα μελομακάρονά μου. Μου βγήκαν 45 μελομακάρονα, γιατί τα έχω κάνει λίγο πιο μεγάλα. Αν τα κάνετε εσείς λίγο πιο μικρά θα σας βγουν ακόμα περισσότερα. Έχω βάλει μια παχιά στρώση από μέλι πρώτα και μετά μπόρικο ψιλοκομμένο καρύδι. Και μετά έχω βάλει και μια δεύτερη στρώση από μέλι πάνω σε όλα τα μελομακάρονά μου, ώστε να κολλήσουν τα καρύδια καλά και να μην φεύγουν από τα μελομακάρονα. Εύχομαι υγεία, αγάπη, κάθε ευτυχία σε όλους μας και εύχομαι να φτιάξετε επίσης και αυτή την όμορφη συνταγή, γιατί πραγματικά θα τη λατρέψετε. Είναι πάρα πολύ πεντανόστιμα, είναι τραγανά, είναι σωστά σιροπιασμένα. Είναι η συνταγή που μου ζητάνε ακόμα και όταν δεν είναι Χριστούγεννα. Είναι η συνταγή που θα κάνετε 4 και 5 δόσεις, γιατί τελειώνουν αμέσως, γιατί είναι πεντανόστιμα. Από μένα πάρα πολλά φιλιά, σας χαιρετώ και θα τα πούμε στην επόμενη συνταγή.